Σάβα μου! Σάβα μου, τι έπαθες! Σάβα μου, αγάπη μου, χτύπησες! Σάβα μου! Σάβα μου! Τι είναι όλα αυτά μες στη μέση, ρε Λιδία? Θα τα έβγαλα χτες τα κορίτσια για να μην μας ξυπνήσουν με τα τακούνια. Και για να μην μας ξυπνήσουν χθες το βράδυ θα κοιμηθώ εγώ σήμερα τον αιώνιο τον ύπνο. Δηλαδή έναν με έχετε, ρε Λιδία. Προσέξτε με λιγάκι. Τι τα θέλετε όλα αυτά εδώ πέρα? Αθλητικά, τακούνια, παντόφλες. Σαν τα ποδαρούσες είστε. Αμάχαρη Σάβα, μη φωνάζεις. Εντάξει, έλα. Έλα, κάθισε τώρα και εγώ θα πω στα κορίτσια από Δευτέρα να πηγαίνουν στο γυμναστήριο με τις γόβες. Ρε Λιδία, με ηρωνεύεσαι κιόλας. Ας πούμε, χτύπησα το πόδι μου, δηλαδή έλεος. Συγγνώμη, αγάπη μου, πονάς? Δεν ξέρω, πάντως δεν μπορώ να το πατήσω. Γιατί το γύρισες? Δεν ξέρω. Μέχρι να δούμε τι είναι, άσε καλύτερα μην το πολύ ζωρίσω. Σάβα, με κοροϊδεύεις τόση ώρα. Τα κάνεις όλα αυτά για να γλιτώσεις, να μην κατέβεις στο παντοπολείο. Τι σε κοροϊδεύω, ρε Λιδία, πας καλά, έχω χτυπήσει λέμε. Μην κοιτάς μόνο ανθεκτικό στον πόνο. Έχει χάρη τώρα που δεν ξέρω αν μου λες αλήθεια. Λοιπόν, πάω εγώ στο παντοπολείο και αν πονάς μέχρι να γυρίσω θα πάμε στο νοσοκομείο, Σάβα. Εντάξει, Λιδία μου. Έλα, θες κάτι από το φαρμακείο? Όχι από το παντοπολείο. Πάρε και λίγο μπέικον. Έχω δει ότι ταιριάζει με τα πανκέικς. Έχω δει κάτι βιντεάκια, κάτι Ιάπωνες που βάζουν μέσα μέλι μπέικον. Δεν είσαι με τα καλά σου. Τι είσαι?